γιγαντάκια. Γίναμε γιγαντάκια τώρα. Ναι, είμαστε κοντά 5 μηνάκια. Πρέπει να φύγουμε. Ναι, να βρούμε σπίτι, να βρούμε σπίτι. Και τι παιδάκι είναι τούτο. Πάλι. Κόνορ. Ουφ, ουφ, ουφ. Και πόσα παιχνίδια δεν μπορώ να φύγω, πες. Παιχνιδάκια. Παιχνιδάκια. Γεια σας. Ναι, έχουμε πάλι το πουλάκι μας έξω. Να γίνουμε ρεζίλοι. Όποιες ο γλυκός μου. Τέλειο βλάκας είναι ο γλυκός μου. Τέλειο βλακούλης είναι ο γλυκός μου. Κάτσε στον καναπέ. Δεν θέλουμε πολλά παιχνίδια. Θα γίνουμε καλά. Δεν φοβόμαστε. Θα πάμε σε σπίτι να παίζουμε. Γεια σας. Ωραία, θέλουμε να παίζεις λίγο, ωραία. Θέλουμε να παίζεις λίγο. Παίζει με σένα. Κοίτας εκεί. Γεια σας. Παιχνιδάκια. Τα φοβάται νομίζω. Τα φοβάται το γλυκό μου, τα παιχνιδάκια μου. Ψυχή μου, έχουμε το ίδιο ύψος κοντά. Κάνε bye bye. Bye bye. Γεια σας. Είμαι ο